καλωσορίσω και εγώ στο Δέλτα του Εύρου για να δείτε σε πόσο όμορφο τόπο βρισκόμαστε. Καταρχήν, το Δέλτα του Εύρου είναι το μεγαλύτερο δέλτα σε όλη την Ελλάδα. Έχει έκταση γύρω στις 200.000 στρέμματα και είναι το δεύτερο μεγαλύτερο της Ευρώπης μετά το Δέλτα του Δούναβη. Δηλαδή, στο Δέλτα του Εύρου έχουμε περισσότερα από τα μισά πουλιά όλης της Ευρώπης. Ο Χρήστος Πασχαλάκης έχει μεγαλώσει στο Δέλτα και η βασική του δουλειά είναι να επισκευάζει μηχανές σκαφών. Τα τελευταία όμως χρόνια έχει αναλάβει να γνωρίσει στους τουρίστες το μοναδικό τοπίο των ανατολικών συνόρων της Ελλάδας, οργανώνοντας με τις πλάβες του εκδρομές μέσα στο Δέλτα. Ήδη φτάσαμε στα Φλαμίγκο. Όλες οι βάρκες στο Δέλτα είναι ειδικές κατασκευές, από κάτω είναι τελείως επίπεδες, λέγονται πλάβες, για να μπορούν να κινηθούν στα ρηχά νερά του Δέλτα. Αναγκαστικά, η βόλτα μας φέρνει δίπλα στα τουρκικά σύνορα. Δηλαδή, εδώ όλο αυτό είναι ελληνικά νερά. Είμαστε σε ελληνικό έδαφος. Και τα τουρκικά νερά είμαστε που σε είναι? απόσταση που επιτρέπεται, δεν πλησιάζουμε το σύνορο, το ποτάμι. Και αν προσέξεις τώρα, θα δεις ότι η σκοπιά που φαίνεται στα αριστερά είναι η τουρκική, ενώ αυτή που φαίνεται πιο δεξιά είναι ελληνική. Θα φανεί τώρα ακριβώς η ελληνική. Ναι, αυτό που βλέπουμε τώρα είναι η τουρκική σκοπιά. Και η ελληνική είναι εκεί. Και η ελληνική είναι εκεί, είναι δίπλα. Πιο δεξιά. Δηλαδή. Εσείς εδώ είσαστε πάρα πολύ κοντά στα σύνορα και κάθε μέρα ζείτε δίπλα στα σύνορα. Αυτό πώς σας κάνει να αισθάνεστε? Λίγο διαφορετικά από την υπόλοιπη Ελλάδα. Καταρχήν είμαι περήφανος που ζω δίπλα στα σύνορα, που αν χρειαστεί θα είμαι ο πρώτος που θα πάει να πολεμήσει μπροστά στα σύνορα. Περηφάνεια και μόνο περηφάνεια. Και ικανοποίηση ότι μπορώ κάποια στιγμή να υπερασπιστώ τη χώρα. Ζώντας στα θαλάσσια σύνορα με τη Τουρκία, η κυρία Άρτεμις έχει να θυμάται πολλά περιστατικά με το τουρκικό λιμενικό. Πεςτε μου κάποια περιστατικά που είχαν συμβεί παλιότερα με τους Τούρκους ψαράδες ή με λιμενικό? Με τους ψαράδες δεν έχουμε πρόβλημα. Τους Τούρκους. Μαζί ψαρεύαμε. Γιατί στο σύνορο βάζαν και αυτοί δίχτυα, βάζαμε και εμείς. Δεν είχαμε πρόβλημα. Ξέρετε που είναι τα σύνορα? Πώς δεν ξέρω. Τόσα χρόνια εδώ το σύνορο το ξέρουμε. Αλλά σύνορο είναι και για μας και για αυτούς. Οπότε ούτε εμείς βλέπαμε στραβά σε αυτούς, ούτε αυτοί σε εμάς. Με το λιμενικό είχαμε πρόβλημα. Γιατί όταν μπαίναμε στο δικό μας το μέρος, έχει μια σκοπιά εκεί, το είχαμε και σαν σημάδι. Όταν πηγαίναμε να ψαρέψουμε εκεί, ήρθε το λιμενικό, η ακτεωρός ήρθε, η τουρκική, και λέει να φύγετε από εδώ, είναι Τουρκία. Με τα νοήματα συνεννοούμασταν, γιατί δεν γνωρίζουμε γλώσσα. Του έλεγα εγώ, Ελλάδα είναι εδώ. Αυτός έλεγε Τουρκία είναι. Του λέω θα πάρουμε τα δίχτυα και μετά θα φύγουμε. Ήρθε η ώρα, πήραμε τα δίχτυα μας, φύγαμε. Την επόμενη μέρα ήρθαν τα φουσκωτά. Τούρκοι λέει. Λέω δεν είναι Τουρκία, μισό-μισό το έχουμε. Εμείς είμαστε στο σύνορο. Να, και οι δικές σας βάρκες είναι πιο εδώ. Ο κύριος Νίκος έχει βρεθεί σε μια τέτοια κόντρα με το τουρκικό λιμενικό και ένας Τούρκος τον πυροβόλησε. Ένα περιστατικό που δείχνει πόσο εύκολα μπορεί να ξεκινήσει ένα επεισόδιο στον Εύρο. Βλέπω ένα φαντάρο, με φωνάζει, λέει «Γκέλ Μορταγκέλ», όπως ήταν να μπω μέσα εγώ. Λέω αυτός αμέσως, δηλαδή το μυαλό δούλεψε, λέω ή μυθισμένος είναι ή
Απαθνούς φανατικοί, λέω, Ασιάτες, άμα είναι να πάω, λέω, θα πάω. Τον κάνω κι εγώ μέρα μπα, την πατάω τέρμα τη μηχανή που στρίβα αριστερά, λοιπόν, το φίξει αυτός, έριξε. Τώρα δεν κατάλαβα τίποτα, λέω, αν μας χτυπήσει και όλα, κοίταξε. Στρίβω λοιπόν και ένας άλλος ψαράς ερχόταν από πίσω. Όπως έρχονταν, τον κάνω εγώ, γύρνα πίσω, αυτός έρχεται. Τι έγινε, καμιά φορά γύρισε, το λέω, τι έγινε. Με λέει, ρε, μεθυσμένος ήταν, λέει, τι στο διάλογο ήταν αυτός, κατεβήκαν οι άλλοι και τον πιάσαν, λέει. Οι άλλοι Τούρκοι. Ναι. Να σταματήσουν. Τον πιάσαν. Πριν ένα μήνα, ανάλογη εμπειρία με το τουρκικό λιμενικό είχε και ο Σωτήρης. Σε αυτό το βίντεο που κατέγραψε με το κινητό του, δείχνει την καταδίωξη από το τουρκικό λιμενικό που ερχόταν κατά πάνω τους. Ένα μήνα μας κυνηγήσανε, βάζαμε δίχτυα από τις μούρες και μας κυνηγήσανε. Εν τω μεταξύ εμείς δεν ήμασταν καν στο τουρκικό, ήμασταν στην Ιλική Σκοπιά μπροστά και τα σύνορα είναι πολύ πιο πίσω. Είναι τουλάχιστον 200 μέτρα από την Ιλική στη Σκοπιά και μας κυνηγήσανε. Με το που ρίξαμε τα δίχτυα και τελειώσαμε, τους είδαμε ότι ερχόντουσαν προς τα πάνω μας και τρέχαμε, φύγαμε με τη βάρκα γιατί θα σε πιάσουν και θα σε πάρουν μέσα. Δεν μπορείς να αποδείξεις ότι ήσουν στο ελληνικό. Αυτές είναι οι αρχές, λιμενικό είναι ό,τι πουν αυτοί. Μετά γίνεται ζημιά, θα μας κατασχέσουν τη βάρκα, θα μας κατασχέσουν τα εργαλεία. Θέλουμε τουλάχιστον από 5.000 ο καθένας μετά για να βγεις, γιατί θα περάσεις από δικαστήριο κτλ. Θέλεις 5.000 ο καθένας, 10.000 θέλεις για πλάκα. Προσπαθούν να μας διώξουν από το δικό μας το μέρος. Αυτό θέλουν, να φύγουμε από εδώ. Πώς να φύγουμε από εδώ? Εγώ σε ένα χρόνο θα βγω στη σύνταξη. Όμως επειδή έχω ζήσει την περισσότερη ζωή μου εδώ, έχω 41 χρόνια στο Δέλτα, δεν μπορώ να σηκωθώ να φύγω μια ωραία πρωί και να πει εγώ τώρα τα αφήνω όλα και φεύγω. Όχι, θα μείνω εδώ, δεν θα φύγω. Δεν μπορώ να φύγω. Αυτό είναι, πιο πολύ αισθάνομαι αυτή την καλύβα εδώ, την αισθάνομαι σπίτι μου, παρά το άλλο σπίτι που έχω στα Λουτρά. Αυτό είναι το σπίτι μου. Εδώ μεγάλωσα τα παιδιά μου, εδώ, ό,τι κάναμε εδώ ζήσαμε, εδώ, τα καλά μας, τα κακά μας. Είναι τρόπος ζωής στο Δέλτα, για μας που έχουμε ζήσει τόσα χρόνια. Εσείς όταν ακούτε τον Ερντογάν να λέει θα έρθουμε νύχτα, τις απειλές, πώς αισθάνεστε? Ας τολμήσει να έρθει, ας κάνει το βήμα, ας ξεκινήσει, ας είμαστε λίγοι. Και οι παππούδες τα όπλα θα πάρουν, γιατί λέει εμείς όσος είναι ο στρατός της Ελλάδας, όσοι είναι όλη η Ελλάδα είναι τα παιδιά μας στο σχολείο. Αυτοί οι Έλληνες που είμαστε έχουμε ψυχή, έχουμε καρδιά, αρκεί η πολιτεία να μην μας προδίνει, η πολιτεία να είναι δίπλα μας. Αυτόν τον λαό αν τον έχει ευχαριστημένο, για την πατρίδα θα τα δώσει όλα. Όλα. Ούτε καν το σκέφτομαι, δηλαδή ότι θα έρθουν και άμα είναι να έρθουν με σκουπλέ, ας με σκουπλέ. Αλλά δεν κάνω πίσω με τίποτα, ούτε μια πιθαμή δεν τους χαρίζω δηλαδή. Μια πιθαμή όπως δεν χαρίζουν αυτοί, ούτε κι εγώ τους χαρίζω. Δεν υπάρχει περίπτωση να κάνουμε πίσω δηλαδή. Η υποχρέωσή μας είναι αυτό το μέρος να το διατηρήσουμε, να έχει ζωή, να μην δούμε να μας το παίρνουν άλλοι. Αυτό το μέρος, οι δικοί μας παππούδες μας πολέμησαν για να τα κρατήσουν αυτά τα μέρη. Και τώρα να θέλουν αυτοί να μας τα πάρουν όλα έτσι, γιατί να τα δώσουμε? Επειδή θέλει ο Τούρκος, μα εμείς αφήσαμε μέρη εκεί. Δεν αφήσαμε. Και μας καταστρέψαν και την Αγία Σοφιά. Έτσι δεν είναι? Την ίδια ώρα που η κυρία Άρτεμις και ο κύριος Νίκος ρίχνουν τα δίχτυα, λίγο πιο βόρεια από τις καλύβες των ψαράδων, συνοριοφύλακες δεν σταματούν όλη μέρα τις περιπολίες δίπλα στο ποταμό.
Κοντά στο χωριό Φέρες, στον πιο κριτικό οικισμό δίπλα στα σύνορα, σε κάποια σημεία του ποταμού η στάθμη είναι χαμηλή και τα σύνορα σχεδόν χερσαία. Λίγο πιο κάτω βρίσκεται ένα από τα 3 μέρη που έχει χτιστεί ο φράχτης στον Εύρο, σε μια προσπάθεια να σταματήσει η μαζική εισρωή παράτυπων μεταναστών. Θέλετε να μου εξηγήσετε ακριβώς τώρα εδώ πού βρισκόμαστε? Εδώ βρισκόμαστε στο τέλος του φράχτη και από εδώ εμείς μετά ξεκινάμε και συνεχίζουμε την περιπολία μας. Αυτός ο φράχτης τι μήκος έχει? Εδώ στη διάσταση της Αλεξανδρούπολης έχει συνολικό μήκος 27 χιλιόμετρα περίπου και χωρίζεται σε 3 κομμάτια. Η Τουρκία που είναι? Η Τουρκία είναι απέναντι από εμάς. Απέναντι. Και εδώ. Το νέο αυτό τμήμα του φράχτη στις Φέρες Αλεξανδρούπολης ήρθε να προσθεθεί στο προϋπάρχον πριν από 1,5 χρόνο, μετά τα γεγονότα του Φεβρουαρίου του 2020, όπου χιλιάδες μετανάστες με την καθοδήγηση της Τουρκίας επιχείρησαν να περάσουν στην Ελλάδα. Εδώ σταματάει ο φράχτης και από εδώ ξεκινάτε πια εσείς περιπολία. Αυτές οι περιπολίες γίνονται όλη τη διάρκεια του 24ωρου και καθημερινά. Κύριος σκοπός μας είναι να εντοπίσουμε τους παράτυπους μετανάστες πριν ακόμα εισέλθουν στην Ελλάδα, δηλαδή στο τουρκικό έδαφος, και έτσι να καταφέρουμε να αποτρέψουμε την είσοδό τους. Δηλαδή εσείς τι ψάχνετε, δηλαδή αν περπατάγατε τώρα και ήσασταν μόνοι σας χωρίς εμάς, τι θα ψάχνατε? Θα ψάχνουμε κάποια ίχνη που θα άφηναν στο έδαφος πατήματα. Θα τα ακολουθήσουμε και θα ενημερώνουμε παράλληλα το κέντρο επιχειρήσεων, ώστε να μας συνδράμουν και άλλες περιπολίες ή αστυνομικοί που έχουμε σε διάφορες παρατηρήσεις να μας βοηθήσουν με τα οπτικά μέσα που θα διαθέτουν. Τώρα εσείς είσαστε από αυτή την περιοχή, έχετε καταγωγή από έχω καταγωγή από εδώ, από τον Εύρο. Πέραν ότι επιτελούμε το καθήκον μας, το πρόβλημα της παράνομης μετανάστευσης αποτελεί και εθνικό θέμα. Μας δίνει και ένα επιπλέον πλεονέκτημα ότι επειδή γνωρίζουμε την περιοχή. Γνωρίζοντας την περιοχή, τι μπορείτε να καταφέρετε? Ξέρουμε καλύτερα τα ευάλωτα σημεία, μπορούμε να προσανατολιστούμε καλύτερα. Εντάξει, έχουμε πιο υψηλό αίσθημα του καθήκοντος υπηρετώντας τον τόπο καταγωγής μας. Και από την κατασκευή του και μετά, ελάχιστοι έως και καθόλου μετανάστες έχουν καταφέρει να περάσουν από αυτό το σημείο. Το οποίο μας δίνει τη δυνατότητα να εξοικονομήσουμε δυνάμεις και να τις μεταφέρουμε σε άλλα σημεία που είναι πιο ευάλωτα. Περιπολίες γίνονται πια καθημερινά και στο Δέλτα του Εύρου. Έχει μπει ο στρατός εδώ μέσα στο Δέλτα και κάνει περιπολίες και σίγουρα αισθανόμαστε και μεγάλη ασφάλεια, γιατί έχουμε τα παιδιά εδώ και τους συνοροφύλακες και το στρατό. Αλλιώς αισθανόμαστε και αυτοί έχουν μαζευτεί, δεν πολύ βγαίνουν. Εσείς φοβόσαστε που είσαστε εδώ στα σύνορα? Τι να φοβηθώ τώρα που έχουμε και το στρατό, που έχουμε και τους συνοροφύλακες. Οι συνοροφύλακες κάθε 6 ώρες βάρδια έχουν. Η κυρία Άρτεμις τα τελευταία χρόνια έχει βρεθεί πολλές φορές ψαρεύοντας απέναντι σε βάρκες γεμάτες μετανάστες. Πέστε μου τώρα για τους μετανάστες, όταν ξεκίνησε το κύμα των μεταναστών, πώς ήταν η κατάσταση εδώ? Εμείς τους βλέπαμε που περνούσαν, τα πρώτα χρόνια τους βοηθούσαμε. Όταν άρχισαν να έρχονται 2 άτομα, 3 άτομα, ίσως να ήταν όντως μετανάστες οι άνθρωποι, όντως φεύγαν για μια καλύτερη ζωή. Με τα χρόνια όμως είδαμε να έρχονται οι οικογένειες, να τους βλέπουμε αυτούς τους ανθρώπους με τα μικρά τα παιδάκια τους, να μην έχουν να φάνε, να ετοιμάζουμε φαγητό, ό,τι είχαμε μέσα στις καλύβες μας, να πάμε να τους δώσουμε, να φάνε τα παιδιά. Όμως σήμερα δεν έρχονται μετανάστες, γιατί βλέπουμε μια βάρκα, είδα τους συνοροφύλακες πριν από 4, 3, 5 χρόνια.